ξέρει καθάνθρωπα να πέφγει και κάθε ζώο να κοιμηθεί, τόπο να βρει γυρεύει. Παίρνε το λαγούτοτο και σιγανό ορπάτι και χτύπα το γλυκά γλυκά ανάδιαστο παλάτι. Η τόνη χέρα ζάχαρη φώνηκε σαν αηδόνιε, κάθε καρδιά να του γρυκά κλαίγει κι να δακρυώνει. Μέρον όλα τα αγριά, τα δυνατά παλέναν στο νου τ' ανθρώπου ό,τι έλεγε με έλλειπηση επομέναν. Μίλε παραπονεσες που τσικάδιες εσφάσα, το μάρμαρο εσπούσανε, το κρουσταλόν εδράζα. Και την αυγή πριαλός τσιδί στο σπίτι για χέρνα κι ο ρίγας με τη ρίγησα πολύ χαρά εμπέρνα. Να του γρικού να τραγουδεί και τσελικά να λέγει του έρωτα τσιπώνυριές και πράξες του να ψέγει. Από όλους τ' άλλους πιο πολύ εγρικαγιαρετούσα και τα τραγούδια ξύπνητη συχνά την κρατούσα. Κι όλη νυχτής ανάπαυση δεν είχε να λογιάσει. Ποιος είναι αυτός που τραγουδεί και βαρανά στενάζει. Και μέρα νύχτα η πεθυμιά πληθαίνει να τ' ακούει, μη γνώθοντας κι ο έρωτας όντε γελά μας κρούγει. Είχας μια ποτσιπολές ή θέλησε να μάθει ποιος είναι αυτός που τραγουδεί της ερωθιάς στα πάθη. Έτσι γλυκά και νοστιμά ούτε ριαλό δεν έχει και βαθύ και να τον είδει και να τον κατέχει. Και μια ημέρα καλέσει είχαμε στο παλάτι ξεφάτωσε από το ταχύ πως το βράδυ είναι κράτη. Και λόγιαζε με τσιπολούς που ήταν καλεσμένοι πως θα έρθει κι ο τραγουδίστης εκείνος απανημένη. Άρχη ξένη ξεφάτωση ήρθα κι καλεσμένοι κι αρετούσα με χαρά στέκεται κι ανημένη. Η ξεφάντωση ήρθα κι καλεσμένη κι αρετούσα με χαρά στέκεται κι ανημένη. Να ακούσει τον τραγουδίστη τσι νύχτας να γνωρίσει ποιος είναι που την τυραννά κι απούτσι δίδει κρίση. Άρχισα να τραγουδού κι ο ρίγας τους εγρήκα
μέσα του λέγει όσα χωρώ πίσω τον αφήκα. Νύχτα στο τραγουδιστή που θέλα να κατέχω κι που θέλα να ξεχνιαστώ, έτσι πια νέχνια έχω. Τι αρετούσα εκάθουτο στο πλάι του τσιρότσι κι όσο νεχρήκα τόσο πια ήβανε με τον Λούτσι. Νύχτα στο τραγουδιστή, γιατί κι αν είστε σόνοι όσαν εκείνο να το πει ουδένα του σημώνει. Η πάψενη ξεφάτωση ευράδιασεν η ώρα κι ο καθένης στο σπίτι του επήγαινε στη χώρα. Ο Ρήγας βάνει λογισμό, όλα βαθιά το βάνει. Ήτανε κι ο τραγουδιστής της νύχτας δεν εφάνει. Και κράσει μια αργάτινη δέκα από την αυλή του, απούτσι πληρώνε καλά να βλέπουνε το χωρί του. Λέγει-τος πιάστε τα άρματα χωστά και μη μιλείτε κι αμέτε σε παράγωστο τόπο και φυλαχτείτε. Κι έρθει ο τραγουδιστής και παίζει το λαχούτο, γλίγορα φέρετε τονε εις το παλάτι τούτο. Κίνου και πάσει το σημείο κι δεκαρματωμένοι καθένας στο τραγουδίστη είστε και κι ανημένοι. Κι αρχίζει πάλι το σκοπό το γλυκό ζαχαρένιο και χτύπα το λαγούτο του σαν το είχε μαθημένο. Η γλώσσα του παραποτέ έγινε και να ειδώνε και τα μεσανύχτα παίρνουν το φως τσαυγή σημώνει. Τότε από το χαλάσμα βγαίνουν οι γιατριωμένοι κι ο σιδενορωτόκριτος σκολάζει και σωπαίνει και το λαγούτο εσκόρπισε εις 100 κομμάτια να μην τον εγνωρίσουνε κι να τα ξένα μάτια. Και λέγει και του φίλου του απόψε κάνει χρία να δείξω με τη δύναμη κι όλοι μας την αντρία. Η όρεξη σου ασεβαστά να μη μας εγνωρίσουν. Απόψε κάμε το πρεπό κι εσύ με το σπαθί σου κι εγώ καλιάχω θάνατο παρά να γνωριστούμε και πριν μας πάσει στουριγός θέλω να σκοτωθούμε. Σημώνουν όλοι τακτικά και χαιρετούν τσιδιώτος λέγοντας πως ερεύουτο περίσα το σκοπό τους να συνοδέψουν όλοι τους και τα συντροφιασμένοι να πάσει του βασιλιά από τους ανημένοι. Αρχοντικά μιλήτος και γνωστικά εγνώριζε κι είδε την όρεξήτος. Λέγητος φίλοι κι αδελφοί η ώρα δεν το δίδει να πάμε τώρα στουριγός συνύχτας το σκοτίδι κι αφέντες απορίζουσι οι δούλοι προσκυνούσι όχι με χτύπους και φωνές να θένα τους ξυπνούσει. Εγώ δεν θένα καρτερώ κι η ώρα με σπουδάζει. Εκείνο που μου λέτε εσείς δεν πρέπει και δεν μοιάζει.
κασίτσα φιβόλες, στάρματα βάνουν χερά, σπιθίζουν, λάβουν τα σπαθιά κι η νύχτα έγινε μέρα. Σ' αυτά τα ανακάτωματα δυο πέσαν και ποθάναν και οι 18 γεννήκασαν κι αρχίζασαν και χάναν. Και πάλι τούτοι οι 8 ήσανε λαβωμένοι κι άκυχτος ο τραγουδιστής κι ο φίλος του απομένει. Και με τα ζάλα σιγανά στο σπίτι τους για γερνούν και το ταχύ αλιτουργός κακάματα τα φέρνουν. Λες του αφέτη κάτεχε σ' ό,τι είδαμε απόψε, άμα σε πέψεις πιο έτσι την κεφαλή μας κόψε. Και εκείνος ο τραγουδιστής κι αυτός ο λαγουδάρης είναι μεγάλης δύναμης, είναι μεγάλης χάρης. Κι ό,τι γλυκότη κι ομορφιά στο τραγούδι δείχνει, πόσο φαρμάκι και φωτιά με το σπάθι του ρίχνει. Και πάει ο Ρηγάς καθαργά, είπανε να διγλίσω, πολλούς να τον επιάσουν, γη να τον εγνωρίσουν. Και σαν οι 10 εχάσασι και κατατροπιαστικά και πήρε ο Γιάλογουντος κρυφό καημό και πρίκα. 30 πέπι πάσαργα και τάσιτος και δώρα, λέγιτος να γυρίσουσι όλη νυχτή στη χώρα. Να βρουν να τον επιάσουσι κι απομονή δεν έχει και δίχως άλλο ευάθηκε ποιος είναι να κατέχει. Ορόκριτος σαν φρόνιμος δεν πιάνεται στο δίχτυ και τα λαγούτα και σκοπούς παράμερα στα ρίχτη. Κι από νωρίς στην κλίνη του ήρθετε και τσιμούτο κι όλη νυχτή στα βάσανα του πόθου ετυρανούτο. Εχλώμιασε, αδυνάμισε, τις συντροφιές αρνήθηκε κι η όμορφιά του εχάθηκε και η νιώτη εκαταλήθη.